Για το νομοσχέδιο του Υπουργείου Εργασίας μίλησε ο Υπουργός Άδωνης Γεωργιάδης, τονίζοντας ότι διασφαλίζονται τα δικαιώματα των εργαζομένων με τον καλύτερο τρόπο. Σήμερα ενδεχομένως, μάλιστα μέσα σε αυτές τις επόμενες ώρες, θα βγει σε δημόσια διαβούλευση το νομοσχέδιο του Υπουργείου Εργασίας. Το νομοσχέδιο του Υπουργείου Εργασίας έχει ως βασικό κορμό την ενσωμάτωση της Ευρωπαϊκής Οδηγίας. Έχουμε ήδη καθυστερήσει, είμαστε η τελευταία χώρα της Ευρώπης που δεν έχει ενσωματώσει σχετική οδηγία. Ήδη έχουμε λάβει επιστολή όπου απειλούμαστε με πρόστιμο από την Ευρωπαϊκή Ένωση γιατί δεν το έχουμε κάνει. Γιατί το έχουμε κάνει? Γιατί 4 χρόνια η Νέα Δημοκρατία κυβερνάει. Δεν το έχουμε κάνει, διότι ακόμα δεν είχε τελειώσει ο τρόπος που θα μπορούσαμε να ενσωματώσουμε ρυθμίσεις σαν και αυτή που τώρα αναφέρετε μέσα στο δικό μας εργατικό δίκαιο. Η οποία ρύθμιση, αν τη διαβάσει κάποιος που τη γράφει τη Δημοκρατία, σου λέει σκλαβιά ο Γεωργιάδης, τι πάει να βάλει να κάνει στους εργαζόμενους. Αν καταλάβετε, είναι μια ρύθμιση εξαιρετικά υπέρ των εργαζόμενων. Να φέρω ένα παράδειγμα για να το καταλάβετε. Ναι. Είσαι μια εταιρεία catering. Ωραία. Και έχει κλείσει ένα γάμο που σου έχουν πει θα είναι 200 καλεσμένοι. Και δύο μέρες πριν σου λένε θα έχει 300 καλεσμένους. Δεν σου φτάνουν εργαζόμενοι που έχει ήδη πάρει, γιατί είναι περισσότερος ο κόμμαστας, περισσότερος σερβιτόρους, περισσότερος μάγειρους κτλ. Παίρνεις τηλέφωνο και βρίσκεις εκείνη την ώρα 2-4 πλέον εργαζόμενους, τους φωνάζεις, έχουν το δουλειά μου σε σένα. Επειδή τους βρίσκεις τελευταία στιγμή και αν έχουν χρόνο και ποιοι θα έχουν, συνήθως παίρνεις με μαύρα χρήματα. Είναι μαύρη και ανασφάλιση εργασία, είναι παράνομη εργασία. Παράνομη για την επιχείρηση, παράνομη για τον εργαζόμενο. Τι λέει αυτή η δύναμη που κάνουμε τώρα? Τώρα δίνει την ευκαιρία σε επιχειρήσεις να δημιουργούν συμβάσεις μηδενικού ωραρίου με εργαζομένους, όπου σε αυτή την περίπτωση ο εργαζόμενος θα πρέπει να ειδοποιείται 24 ώρες πριν ότι υπάρχει ανάγκη να πάει να δουλέψει. Είναι αναγκαστικά δηλωμένος, έχει άδειες ασφαλιστικές εισφορές, άρα δεν είναι μαύρη και ανασφάλιση εργασία, και η επιχείρηση δεν μπορεί να πάει να πάρει έξω από αυτό που έχει δηλώσει, πρέπει να πάρει μέσα από αυτό που έχει δηλώσει. Δηλαδή η ρύθμιση αυτή φτιάχτηκε και είναι μέσα στην οδηγία φυσικά, για να διασφαλίζει τα δικαιώματα των εργαζομένων και να μην είναι αυτή στο έλεος της επιχείρησης κάθε φορά ad hoc.